Καλησπέρα και καλώς ήρθατε στο ειδικό αμερικάνικο επεισόδιο. Είμαστε πολύ θυμωμένοι μαζί σας. Μάθαμε την προηγούμενη εβδομάδα είδατε τα Καλάσνικοφ. Γι' αυτό σήμερα θα σας δείξουμε αληθινά όπλα. Mi 4 custom, Mi 4 παντού. Όλοι πρέπει να χρησιμοποιείτε Mi 4. Θα ξεκινήσουμε παρουσιάζοντας δύο τέλεια Mi 4 για να σκάσουν οι φίλοι μας οι Ρώσοι. Θα ξεκινήσουμε με το LMT Defender SIR Custom της Techmaniac. Θα προχωρήσουμε με το SR25K Custom επίσης DMR της Techmaniac. Θα δείξουμε μετά το Mi 15 Spectre και το Moe Mad Bull Mi 4. Θα ξεκινήσουμε με το LMT Defender Mi 4 S-System Full Metal χτισόμενο κοντάκι 5 θέσεων Hop-Up τύπου Mi 4, φακούς Laser, δίποδα σιγαστήρα EOTech και Magnifier, μεταλλική γεμιστήρα High Cap, Libo Ready, έτοιμο να τσακίσει κάθε Ρώσο. Gearbox, τρελή ποιότητα, φοβερά γρανάζια, φοβερό πιστόνι, τρομερό σύρκος, το δείτε και στη χρονομέτρηση. Πραγματικά βαρύ μέταλλο, έτοιμο να διαλύσει κάθε κομμουνιστή. Laser, απίστευτη ταχυβολία, έτοιμο να πάρει λίπο, απίστευτη εύθυβολία. Για κοντινές αποστάσεις, EOTech 551, για μακρινές αποστάσεις, Magnifier 8 Point. Η μέτρηση του Mi 4 της ASG, το S-System, περίπου 90 fps και τώρα η ταχυβολία του S-System $16,6 πλάτη. Εάν ο εχθρός είναι πολύ μακριά, τότε μπορείτε να αφήσετε το LMT και να πάρετε το αυθεντικό DMR project της Techmaniac SR25K. Μέταλλο, πολύ δυνατό, δεν σπάει, δεν λυγίζει, χτισόμενο κοντάκι, επίσης 5 θέσεων. Γεμιστήρα High Cap μεταλλική, διόπτρα 3-9x40 για μεγάλες αποστάσεις. Σιγαστήρας, κάνει ακριβίας, Laser, πολύ δυνατό Laser. SR25K DMR της Techmaniac μπορεί να ξεβοθρέψει εχθρό ακόμα και σε 100 μέτρα απόσταση. Το Gearbox είναι αναβαθμισμένο με υψηλής ποιότητας υλικά, 441 fps μετρημένα στο φωτογράφο. Grip με τίποτα για καλύτερες βολές. Rail cover, έχει και υποδοχή και από pressure switch του laser. Hand stoppers 2. Η μέτρηση του SR25K DMR έχουμε αφαιρέσει τη σιγαστήρα για να μπορούμε να μετρήσουμε καλύτερα. 430 με 440 fps. Για αυτούς που δεν θέλουν ιδιαίτερο βάρος στη μάχη, Mi 4 Spectre της ASG Full Metal, ποιότητα, επίσης δεν σπάει και δεν λυγίζει. Hop-Up τύπου Mi 4, σκοπευτικά όπως και του SCAR, με κλείδωμα. Κοντάκι Cobra, χτισόμενο, 3 θέσεων. Πλαστικό grip, πολύ καλό Gearbox, πολύ ποιοτικό, 360 fps. Γεμιστήρα Midcap, μεταλλική, πόνι τέλεια, δεν έχει τζόγο. Η ASG προσφέρει πληθώρα αναβαθμίσεων εξωτερικών για το Mi 4. Μπορείτε να το κάνετε από κοντόκανο σηκωθεί μέχρι μακρύκα το Mi 16. Ώρα για χρονομέτρηση. Μέτρηση FPS για το ASG Spectre. 370 fps.
Μέτρησε στις ταχυβολίες τώρα. Αν ο εχθρός βρίσκεται μέσα σε κτίριο, το όπλο που θέλετε είναι το Mi-4 Magnum Moe. Μεταλλικό σώμα, υψηλής ποιότητας, ABS χειροφυλακτήρας, ABS grip και ABS κοντάκι Magnum, ισόμενο 5-4. Σκοπευτικό Magnum, γνήσια μάρκη, της Magnum, σήμα της Magnum, πάνω στο σώμα. Κοντό, πολύ κοντό, αν ήταν να πούμε σε κάθε γωνία και κάθε κτίριο. Γεμιστήρα, Bitca, φτιαγμένα από ABS, Timbal, μόνη τέλεια, μικρός λόγος. Όπως και σε όλα τα GMP, το κλείτρο δεν κλείνει. Μέτρησε FPS για το MacBook Moe. Τα 378 FPS. Μέτρησε ταχυβολίες για το MacBook Moe της GMP. 20 φυλάκια το δευτερόλεπτο.